Ξέρω, έχεις βαρεθεί, ακούς διάφορα, δίαιτα με αυτό, δίαιτα με εκείνο, διατροφές, χιλιαδιό. Δεν θα σου πω τίποτα από αυτό. Θα σου πω μόνο ότι η αποτοξίνωση βοηθάει τον οργανισμό να καθαρίσει από μέσα. Είναι ένα εσωτερικό ντουζ. Τι κάνει? Ενεργοποιεί και καθαρίζει τα όργανα. Δίνει ευεξία, έχεις έναν πολύ καλύτερο πεπτικό σωλήνα, ένα καθαρό έντερο και όλο αυτό βοηθάει επίσης να αισθάνεσαι χαρά, ευεξία και να έχεις και καλύτερο ύπνο. Τα πράγματα είναι απλά, μια αποτοξίνωση διαρκεί λίγες μέρες, 4 ή 9, εσύ θα επιλέξεις ανάλογα με τον τρόπο ζωής και με αυτό που σε βοηθάει εσένα και στείλε μου μήνυμα να σου πω τις λεπτομέρειες.